Γεια σου Τουμπάκερδα, γεια σου και καλαμάρια. Γεια σου Μαρασαλονίκη, γεια σου νηφή του μωρά. Γεια σου Τουμπάκερδα, γεια σου και καλαμάρια. Έλα πάει φουρά. Συνεχίζουμε. Ayhan abi sizden yaşamı. Ayhan abi sizden damat yaşamı. Nasıl Ayhan? Klarnetin hep zaten yaşamı. Allah. Aferin ya. Bravo da Palikari. Mustafa Mustafa'dan yaşamı. Mustafa Mustafa'dan yaşamı. Mustafa Mustafa'dan Ayhan yaşamı. Aziz στο βαράνι ρώτα έναν Σαλονίκιο να του πει για την καμάρα και για τον πύργο τον λευκό. Γεια σου Μαρασαλονίκη, γεια σου νύφη του Βορρά. Γεια σου Τούμπα και Βαρδάρι, γεια σου και Καλαμάρια. Γεια σου Μαρασαλονίκη, γεια σου νύφη του Βορρά. Γεια σου Τούμπα και Βαρδάρι, γεια σου και Καλαμάρια. Τι είχατε σας. Γυναίκες. Δεν βρήκα μια γυναίκα να με καταλαβαίνει, να κάνει κάθε γούστα μου και να μην με πληρώνει. Δεν βρήκα μια γυναίκα καράκια να μου δώσει, να κάνει κάθε γούστα μου και να μην με πληρώσει. Γυναίκες, γυναίκες, αχ με κάψατε. Γυναίκες, γυναίκες, με ρημάξατε. Γυναίκες, κάψουνες, αχ μας κάψατε. Γυναίκες, τσακφινές, με ρημάξατε. Πάμε τις ενεργειές. Arkadaşlarımdan damat aşağı. Πήρες στη ζωή μου τα φεγγάρια και δικά σου τα κράτας. Μ' αφήσες να ζω μες στα σκοτάδια, για ποια αγάπη μου μιλάς. Πήρες στη ζωή μου τα φεγγάρια και δικά σου τα κράτας.
Πώς να ζω μες στα σκοτάδια, για ποια αγάπη μου μιλά. Bravo Barış, tebrik ediyoruz. Bulgaristan'dan arkadaşlarımız varmış, onları bir seviyoruz. Bulgarca mı söyleyeceğim? Bir buçuk